Εντάξει. Εντάξει. Γιατί τελώς δεν θα σου ξαναμιλούσα. Δεν έχουμε πει μαζί σε όλα. Καλώς ήρθατε. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν το μάθημα με μια πολύ ωραία άσκηση για την εγκυμοσύνη. Να κάνουμε κύκλους γύρω-γύρω με τη λεκάνη. Ωραία. Χαλαρή και η πλάτη. Πατήστε καλά τα πόδια σας. Ωραία, πάμε να αλλάξουμε και από την άλλη. Και ας δώσουμε έμφαση στην αναπνοή. Εισπνέω προς τα πίσω. Εκπνοή. Λυγίζουμε τα γόνατά μας, τεντωμένη πλάτη. Ωραία, κρατάτε πολύ ωραία και αφαιθείτε πίσω. Αφαιθείτε. Όσο αφήνεστε τόσο το καλύτερο. Και ίσπνοη πάμε πάνω ξανά. Και εκπνοή ξανά καθόμαστε.